έχει μεγάλη σημασία εάν είναι από άποψη επιστημονικής γνώσης πολύ σημαντική μια καινοτομία, από άποψη περιεχομένου πόσο έξυπνη είναι δηλαδή, αλλά κυρίως πόσο εύκολα και πόσο αποτελεσματικά μπορεί να τοποθετηθεί στην αγορά και να δημιουργήσει αξία. Λέμε ότι οι ιδέες και οι τεχνολογίες αποκτούν μπορεί να χαρακτηριστούν από επιχειρηματική άποψη καινοτομία, δεν πάβουν να έχουν το ακαδημαϊκό ενδιαφέρον τους. Κάθε τι που παράγεται σαν καινούργια γνώση εξακολουθεί να έχει την αξία και προάγει γενικότερα τόσο τις επιστήμες όσο και τον ανθρώπινο πλούτο. Αλλά από επιχειρηματική άποψη η καινοτομία αξιολογείται με βάση του πόσο πετυχαίνει να δημιουργήσει μια κρίσιμη μάζα χρηστών στην αγορά. Άλλη μια πρόσφατη σχετικά έρευνα αγοράς έδειξε ότι μόνο το 20% των άπειρων δυνατοτήτων που έχουν τα καινούργια κινητά χρησιμοποιούν οι κάτοχοι των κινητών. Αυτό τι σημαίνει? Ότι πολλές καινοτομίες πέσανε σε αυτό που ο Μουρ ονομάζει τεχνολογικό χάσμα. Είχε διατυπώσει τη θεωρία ότι υπάρχει μια καμπύλη σίγμα σχετικά με την απορρόφηση μιας καινοτομίας και της τεχνολογίας μέσα στην αγορά. Υπάρχουν οι εταιρείες που καινοτομούν οι ίδιες και που έχουν ένα όραμα, αλλά για να περάσει η καινοτομία σε αυτό που λέγονται εταιρείες πραγματιστές, αυτές δηλαδή που αξιολογούν πολύ πιο διεξοδικά και δεν παράγουν οι ίδιες την καινοτομία, αλλά την αφομοιώνουν στη συνέχεια, είτε αυτές είναι οι early adapters, όπως λένε, αυτοί που γρήγορα προσαρμόζονται, είτε αυτοί που αργότερα, είτε αυτοί που καθυστερημένα. Όλοι τους έχουν σε όλους βλέπουμε ότι πολλές πλέον καινοτομίες σταματούν στο χάσμα. Δεν υιοθετούνται, δεν αξιοποιούνται, δεν δημιουργούν μια κρίσιμη μάζα χρήσης. Και λίγες είναι αυτές που καταλήγουν να αξιοποιηθούν. Αυτό τι σημαίνει? Ότι χρειάζεται πειραματισμός. Δεν περιμένει κανείς ότι μια αποτυχία πρέπει να οδηγήσει σε απογοήτευση και να σταματήσει η τάση προς καινοτομία. Γι' αυτό όλοι λέμε ότι η καινοτομία είναι μια στρατηγική επιλογή, είναι μια συστηματική προσπάθεια μέσα σε μια επιχείρηση, αποτελεί αξία για την επιχείρηση. Αυτός ο πειραματισμός θα φέρει και αποτυχίες. Πρέπει λοιπόν να δώσουμε το δικαίωμα του λάθους στα στελέχη, στα ταλέντα που επιχειρούν τις καινοτομίες. Τι είναι η καινοτομία όμως? Είναι μια έκλαμψη πνεύματος? Είναι κάτι που κάθεται κάποιος στο γραφείο του και φαντάζεται το τι θα ήταν καλό? Από το 1985 ήδη ο Πίτερ Ντράγκερ επισήμανε μια σειρά από εσωτερικούς και εξωτερικούς παράγοντες ή δείγματα ή ενδείξεις, τις οποίες αν εκμεταλλευτεί κανείς αποτελούν ευκαιρίες για να καινοτομήσει. Προφανώς δεν θα ασχοληθώ με όλες, ο χρόνος δεν το επιτρέπει. Θα σταθώ στον τελευταίο παράγοντα, που είναι και κατά την άποψή μου εξαιρετικά σημαντικός, γιατί δίνει την ευκαιρία για επιχειρηματική καινοτομία, για καινοτομία στα επιχειρηματικά μοντέλα. Είναι οι αλλαγές που μπορεί να υπάρξουν στις αντιλήψεις, στον τρόπο που προσλαμβάνεται μια επιχειρηματική δραστηριότητα από την ίδια την εταιρεία αλλά και από τους πελάτες της. Είναι, κατά την άποψή μου, εξαιρετικά σημαντικό, γιατί μόνο προκαλώντας, μόνο αμφισβητώντας αυτές τις παραδοχές, οι οποίες λειτουργούν σαν φίλτρα σκέψης σε άτομα, επιχειρήσεις και κλάδους, μόνο αμφισβητώντας αυτό που έχει εμποτιστεί μέσα σε μια επιχειρηματική πρακτική που μπορεί να προέρχεται από εμπειρία μακρόχρονη, από παραδόσεις, από δόγματα πολλές φορές ή από συνήθειες, μόνο τότε μπορεί κανείς να δημιουργήσει καινούργια επιχειρησιακά μοντέλα. Γι' αυτό που χρειάζεται είναι να καθίσει κανείς σε κάθε τομέα, να καταγράψει τι είναι αυτό που αποτελεί το αυτονόητο, αυτό που είναι το αποδεκτό, και ιδιαίτερα, αυτό έχει κρίσιμη σημασία, να επισημάνει τι οι πελάτες μέχρι τώρα έχουν αποδεχθεί σαν compromise, όπως λέει. Δηλαδή, έχουν συμβιβαστεί, το αποδέχονται σαν λύση. Δηλαδή, παλαιότερα οι τράπεζες, ξέρετε, ότι δίνανε δάνεια στους ιδιώτες σε μια εβδομάδα, σε 15 μέρες. Αποδεκτό ήταν. Ο πρώτος που το έβγαλε σε μια μέρα καινοτόμησε. Γιατί αυτό που ήταν αποδεκτό μέχρι τότε σαν πρακτική, το αμφισβήτησε, δημιουργώντας
Ευχαριστώ πολύ. Δημιουργώντας καινούργιες ευκαιρίες για επιτυχία. Το μήνυμα, λοιπόν, το μάθημα είναι ότι η καινοτομία είναι σαν την παρακίνηση. Πολλοί κάνουν το λάθος να λένε ότι παρακινώ τους συνεργάτες μου. Αυτό που ισχύει και το λένε όλοι οι γκουρού του management είναι ότι δημιουργώ τις κατάλληλες συνθήκες για να παρακινούνται οι συνεργάτες μου και να πετυχαίνουν καλύτερες επιδόσεις. Έτσι και η καινοτομία είναι θέμα κλίματος. Δημιουργεί κανείς κατάλληλες συνθήκες για να καινοτομούν τα ταλέντα του, να καινοτομούν οι συνεργάτες του. Το δεύτερο που πρέπει να έχουμε υπόψη μας είναι η ασυμμετρία του αποτελέσματος. Μικρές καινοτομίες, μικρές αλλαγές μπορεί να επιφέρουν μεγάλα ωφέλη. Απέναντίας, πολλές φορές μεγάλες αλλαγές, μεγάλες καινοτομίες δεν φέρνουν τα προσδοκόμενα ωφέλη. Αυτό που θέλω ιδιαίτερα να τονίσω και τα παραδείγματα που θα αναφέρονται σε αυτό, είναι ότι όταν βάλουμε στο κέντρο τον πελάτη, εάν το επιχειρηματικό μοντέλο το αναμορφώσουμε βάζοντας στο επίκεντρο τον πελάτη και το πώς η εξυπηρέτησή του θα ήταν καλύτερη, μπορούμε να ανατρέψουμε πραγματικά τις κατεστημένες αντιλήψεις ή και πιστεύω ενός κλάδου μιας επιχείρησης. Είναι αυτό που λέμε εξωτερήκευση πλέον της καινοτομίας με το να επιτρέπουμε στους πελάτες αλλά και στους συνεργάτες να έχουν μια εμπλοκή στη διαδικασία καινοτομίας. Είναι σημαντικό σε αυτή την εξωτερήκευση να αξιοποιηθούν οι νέες τεχνολογίες του Web 2, δηλαδή του ίντερνετ νέας γενιάς, της δεύτερης γενιάς. Και ιδιαίτερα τα εργαλεία εκείνα που αποτελούν σύγκληση των τεχνολογιών πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών, που επιτρέπουν μια αμφίδρομη επικοινωνία και μια πολύ ευέλικτη επικοινωνία, πολύ προσιτή και εύκολη για τον πελάτη, ενώ παράλληλα μπορεί να αξιοποιήσει κανείς και τη δυναμική των κοινοτήτων, τη δυναμική δηλαδή των όλων αυτών που γύρω από κάποιο ενδιαφέρον επικοινωνούν, δημιουργούν περιεχόμενο, ανταλλάσσουν εμπειρίες, ανταλλάσσουν γνώσεις. Δηλαδή το ζητούμενο είναι πώς δημιουργούμε μοντέλα στα οποία ο πελάτης έχει μια αμφίδρομη επικοινωνία, έχει διαφάνεια στη σχέση του με τον οργανισμό και ευελιξία. Το πρώτο παράδειγμα που θα αναφέρω είναι γνωστή ιστορία με την Dell, η οποία πρώτη ανέτρεψε την κατεστημένη αντίληψη ότι οι υπολογιστές πρέπει να πουλούνται σε προκαθορισμένες συνθέσεις, configurations, και να πουλούνται μέσα από αλυσίδες λιανικής πώλησης. Τι έκανε λοιπόν? Επέτρεψε στους πελάτες να σχεδιάζουν ήδη το configuration, την σύνθεση του εξοπλισμού, να κάνει τη συναρμολόγηση και να το στέλνει απευθείας στον πελάτη. Με επίκεντρο τον πελάτη λοιπόν έγινε αυτό το καινούργιο επιχειρησιακό μοντέλο και είχε, όπως ξέρουμε, πολύ μεγάλη επιτυχία. Τα τελευταία χρόνια η Cisco κάνει κάτι αντίστοιχο. Γνωρίζετε, τη Cisco ασχολείται με τα δίκτυα υπολογιστών και γενικά την επικοινωνία δεδομένων. Έδωσε τα ίδια εργαλεία που χρησιμοποιεί αυτή εσωτερικά για να σχεδιάζει δίκτυα και για να ελέγχει, να προσομοιώνει τη λειτουργία τους ώστε να τα βελτιστοποιεί, τα έδωσε στους πελάτες, με ενίκιο ή και πώληση. Και χαμηλό κόστος. Με αυτόν τον τρόπο οι πελάτες σχεδιάζουν οι ίδιοι, εννοείται μεγάλοι πελάτες που έχουν και στελέχη τα οποία είναι σε θέση να σχεδιάσουν δίκτυα, να μπορεί να τα τεστάρει, μπορεί να κάνει εναλλακτικές λύσεις και υπάρχοντα δίκτυα να τα βελτιστοποιήσει και να δώσει πλέον στην Cisco μόνο για επαλήθευση αυτού που σκέφτηκε να κάνει. Τα πλεονεκτήματα είναι κατανοητά, αξιοποιείται το know-how του πελάτη, οι πελάτες έχουν την ευκαιρία να δοκιμάσουν πριν να αγοράσουν και υπάρχει καλύτερη εμπιστοσύνη προς τον προμηθευτή και διαφάνεια. Αυτό λοιπόν που θεωρείται πλέον σαν δεδομένο πρώτα ότι ο προμηθευτής, ο κατασκευαστής μόνο μπορεί να δώσει νέες λύσεις, έχει αμφισβητηθεί και έχει πετύχει, φυσικά όχι σε γενικευμένη δραστηριότητα, αλλά τουλάχιστον σε μεγάλες επιχειρήσεις, και όσοι είναι σε θέση να μπορούν να σχεδιάζουν μόνοι τους, να αξιοποιηθεί και η δημιουργικότητα, η καινοτομική των επιχειρήσεων και των στελεχών τους.
Θα πω σε 3 παραδείγματα από τον τραπεζικό χώρο. Πρόσφατα, τους τελευταίους μήνες, έχει λειτουργεί στην Αμερική μια ιστοσελίδα όπου μπορεί κάποιος να την επισκεφθεί και να προτείνει τον τρόπο που θα αποπληρώσει μια οφειλή του. Από κάρτες ειδικά είναι. Είναι 10 μεγάλοι οργανισμοί οι οποίοι έχουν ενταχθεί σε αυτό, χρησιμοποιώντας ειδικά εργαλεία για να μετρήσει τις δόσεις ή να δει τους περιορισμούς που μπαίνουν. Και έτσι ο ίδιος προτείνει κάτι το οποίο φυσικά αφού το προτείνει ο ίδιος είναι και εφικτό να το ακολουθήσει. Αντιστρέφεται δηλαδή η λογική, δεν πάει η τράπεζα ή η εταιρεία κινητής τηλεφωνίας, οποιοδήποτε απαιτεί, αλλά ο ίδιος ο πελάτης λέει ότι μπορώ να πληρώσω έτσι. Και εφόσον βέβαια είναι αποδεκτό, μπορεί να το δεχτεί. Άλλο παράδειγμα, και θα είχε μεγάλη επιτυχία αν εφαρμοζόταν νομίζω τώρα με τις προθεσμιακές καταθέσεις στην Ελλάδα, επισκέπτεται κάποιος μια ιστοσελίδα και δίνει το ποσό το οποίο θέλει να τοποθετήσει σε προθεσμιακή κατάθεση και τη διάρκεια που θέλει και αυτόματα ξεκινάει ένας πληστηριασμός από τις τράπεζες που είναι ενταγμένες στο ποια θα προσφέρει το μεγαλύτερο επιτόκιο. Και στο παράδειγμα που έκανα, βλέπετε δεξιά εκεί, έβγαλα 3,85 για το ποσό που έβαλα σαν παράδειγμα. Πάλι εδώ το μοντέλο ξεκινάει και η όλη λειτουργία ξεκινάει από τον πελάτη. Και αυτό πραγματικά ανατρέπει την αντίληψη που υπήρχε ότι η τράπεζα προτείνει το επιτόκιο ή και το επιβάλλει καμιά φορά. Το τελευταίο είναι κάτι που είναι από πρόσφατη προσωπική εμπειρία και μάλιστα σε αυτήν έχει συμβάλει σημαντικά και μία από τις πτυχιούχους μας με πολύ σημαντική συμμετοχή στο έργο, όπου θελήσαμε στην Eurobank να αλλάξουμε το μοντέλο του Internet Banking με τη λογική ότι μέχρι τώρα Internet Banking σήμαινε ότι πηγαίνω, βλέπω τις πληροφορίες για τους λογαριασμούς μου και κάνω συναλλαγές. Αυτό που θέλουμε να δημιουργήσουμε είναι τη δυνατότητα και της αντίστροφης επικοινωνίας. Δηλαδή η τράπεζα να μιλάει προς τον πελάτη και μάλιστα επειδή η διαπίστωση είναι ότι ένας σημαντικός περιορισμός για τον πελάτη είναι αυτό που λέγαμε τα compromise του πελάτη. Είναι ότι όταν θέλει μια βοήθεια τη στιγμή που κάνει συναλλαγές ή πολύ περισσότερο να αγοράσει ένα τραπεζικό προϊόν, θέλει μια υποστήριξη. Αυτά τα δύο λοιπόν, βάζοντας διάφορες τεχνικές και εργαλεία από αυτό που τώρα λέμε Web 2, δηλαδή την δυνατότητα του RSS, μέσω την οποία μπορεί να παίρνει πληροφόρηση απευθείας, αφόσον θελήσει να εγγραφεί και να συνδέεται απευθείας με την τράπεζα. Την δυνατότητα να παίρνει μηνύματα δεξιά στο κινητό για πληροφορίες για συναλλαγές του ή την κατάσταση των λογαριασμών του. Αριστερά κάτω, την δυνατότητα με το click to chat, click to call όπως λέμε, πατώντας ένα εικονίδιο, να μπορεί είτε να μιλήσει την ίδια στιγμή με κάποιον υπάλληλο της τράπεζας για να ζητήσει πληροφορία ή να ζητήσει διευκρινήσεις για κάτι που θέλει να κάνει, είτε να αρχίσει με ηλεκτρονική επικοινωνία, με το click to chat, να κάνει chatting δηλαδή, για την συναλλαγή που θέλει να κάνει. Φυσικά έχουμε βάλει και διάφορα άλλα σουσούμια, όπως το Google Map, με το οποίο μπορεί, αν θέλει να δει που βρίσκεται ένα κατάστημα, να του δοθεί απευθείας ο χάρτης. Δηλαδή η λογική είναι ότι από μία μονόδρομη επικοινωνία υιοθετήσαμε τεχνικές οι οποίες επιτρέπουν ένα αμφίδρομο και πολύ πιο δυναμικό και πιο ευέλικτο τρόπο επικοινωνίας. Ας έρθουμε τώρα λίγο στους πτυχιούχους μας. Θα χρειαστεί, τους προσκαλούμε να καινοτομήσουν. Εκτιμώ ότι θα βρεθούν σύντομα σε αυτό που λέμε middle management, αν δεν είναι ήδη. Αυτό που προσδοκά ένας οργανισμός από το ανώτερο management είναι να κάνει τα σωστά πράγματα, να κάνει τις σωστές επιλογές και επομένως και να καινοτομεί στον τομέα αυτό, δηλαδή να καινοτομεί στο τι θα κάνει ο οργανισμός. Αυτό που κάνει η υπάλληλη γραμμή στο τρίτο, το χαμηλότερο διοικητικό επίπεδο, είναι να κάνουν σωστά τα πράγματα. Δηλαδή να εκτελούν σωστά αυτό που έχει αποφασιστεί να γίνεται. Το μεσαίο management έχει ένα διτό και γι' αυτό πολύ πιο εμπλουτισμένο ρόλο. Χρειάζεται να βοηθάει, να υποστηρίζει και τα δύο επίπεδα
τόσο το να γίνονται σωστές επιλογές το τι θα κάνουμε, όσο και το να γίνεται σωστά. Δηλαδή, να κάνει και σωστά τα σωστά πράγματα. Αυτός ο ρόλος απαιτεί καλή κατανόηση των τεχνολογιών πρώτα απ' όλα, αλλά και καλή προσέγγιση του ποιες είναι οι επιχειρησιακές ανάγκες, ποιοι είναι οι επιχειρησιακοί στόχοι. Γι' αυτό και κυρίαρχο στοιχείο της τεχνολογίας πληροφορικής είναι το business and IT alignment, όπως λένε, δηλαδή η εναρμόνιση της πολιτικής τεχνολογίας με την πολιτική ανάπτυξη του οργανισμού. Συμπερασματικά, ο συνδυασμός των τεχνολογιών πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών και της δημιουργικότητας των ταλέντων είναι ένας πολύ δυνατός καταλυτικός παράγοντας για να δημιουργηθεί αξία. Είναι ένα πολύ δυναμικό εργαλείο τεχνολογίας πληροφορικής για να υποστηριχθούν καινοτόμα μοντέλα επιχειρησιακά που βασίζονται στον πελάτη, που έχουν ως επίκεντρο τον πελάτη. Γι' αυτό, απευθυνόμενος στους αγαπητούς πτυχιούχους, λέω ότι σαν ειδικοί της πληροφορικής και των τηλεπικοινωνιών μπορεί να είστε καινοτόμοι παράγοντες καινοτομίας, παράγοντες που θα δημιουργήσετε καινούριες αξίες στις επιχειρήσεις ή στους οργανισμούς που θα ασχοληθείτε. Χρειάζεται βέβαια πάθος, χρειάζεται δημιουργικότητα, χρειάζεται ανοιχτό μυαλό και πρωτοβουλίες. Εσείς μπορείτε να κάνετε το Chief Information Officer να είναι Chief Imagination Officer. Συγχαρητήρια θερμά προσωπικά από μένα και καλή σας επιτυχία. Οπότε, συνεχίζοντας και έχοντας τεκμηριώσει την ανάγκη για καινοτομία, ας εστιάσουμε τώρα στους φοιτητές μας και να δούμε αν έχουν μάθει how to do the right things or the things right. Το MBIT σαν νέο πρόγραμμα επενδύει στην επιτυχία των αποφύτων του σαν το κύριο μέσο καταξίωσής του. Είμαστε συνάμα ευτυχείς που το πρόγραμμά μας έχει προσελκύσει ως φοιτητές επαγγελματίες και στελέχη του ICT χώρου με αξιόλογη εμπειρία, τεχνική κατάρτιση και ισχυρή θέληση για επαγγελματική εξέλιξη και επιτυχία. Το γεγονός αυτό μας επιτρέπει να εδραιώσουμε μια αμφίδρομη σχέση μάθησης και ανταλλαγής εμπειριών, η οποία μας βοηθάει να αναπτύξουμε μια σχέση που έχει ως βάση της τη συνεργασία. Σαν αποτέλεσμα αυτής της μορφής συνεργασίας, που ξεπερνά την τυπική σχέση φοιτητή-καθηγητή, είναι η μετατροπή της μάθησης σε πρακτικές και λύσεις άμεσα εφαρμόσιμα στο επιχειρηματικό του πεδίο. Εκτιμώντας αυτό το εκπαιδευτικό μοντέλο, οι φοιτητές μας ανταποκρίνονται θετικά, δείχνοντας τον ενθουσιασμό τους με την ενεργή συμμετοχή στις δραστηριότητες του προγράμματος. Το ενδιαφέρον και η αφοσίωση με την οποία έχουν περιβάλει το πρόγραμμα αποτελεί για όλους εμάς το AIT ένα ισχυρό κίνητρο για να συνεχίσουμε το έργο μας. Αλλά ας αφήσουμε και τους ίδιους τους φοιτητές να μιλήσουν λίγο για να μας πούνε τις εμπειρίες τους. Θα παρακαλούσα τη δεσποινίδα Μαριλένα Κολιαβασίλη, σαν εκπρόσωπο των φοιτητών μας, να μας μεταφέρει τις εμπειρίες τους από το πρόγραμμα. Μαριλένα. Επίτιμοι καλεσμένοι, διοικητικό προσωπικό και καθηγητές του ΑΕΤ, συγγενείς, φίλοι και μέλη της τάξης MBIT. Είναι όντως τιμή για μένα να στέκομαι μπροστά σας και να εκφράζω τις σκέψεις και τα συναισθήματά μου για την σπουδαιότητα αυτής της μέρας. Η σημερινή μέρα, όπως γνωρίζετε, συμβολίζει την κορύφωση μιας περίοδου ακαδημαϊκής εργασίας και εμπειρίας ζωής εν γέννη. Αγαπητοί απόφοιτοι, ίσως φαίνεται λίγο σουρεαλιστικό αυτή τη στιγμή να κάθεστε μαζί με φίλους και συμφοιτητές, κρατώντας ένα χαρτί το οποίο είναι ό,τι έχετε να επιδείξετε για όλη αυτή την περίοδο σκληρής δουλειάς, επιμελούς και επιμελούς μελέτης. Άραγε, τι θα θυμάστε περισσότερο όταν αναπολύτε αυτή την περίοδο?
τις τεράστιες ποσότητες καφέ που καταναλώσατε το βράδυ πριν την παράδοση μιας εργασίας? Ίσως τις στιγμές στη βιβλιοθήκη που ψάχνετε με αγωνία για να βρείτε στοιχεία για την εργασία σας? Ή τις στιγμές χαλάρωσης στην καφετέρια, ενώ άλλοι εξακολουθούσαν να κοπιάζουν στα εργαστήρια? Προσωπικά, αυτό που θα θυμάμαι είναι ακριβώς ό,τι κοιτώ τώρα. Ένα πλήθος από γνώριμα πρόσωπα που προσδοκούν. Όλα με διαφορετικές ιστορίες, παρελθόν και μέλλον. Θα θυμάμαι το ΑΕΤ ως ένα ακμάζον και συναρπαστικό περιβάλλον όπου ανθούν η διαφορετικότητα, ο σεβασμός και η αυτογνωσία. Δώστε μου την ευκαιρία, λοιπόν, να αποδώσω με λόγια μία σκέψη, η οποία ξέρω ότι βρίσκεται στο μυαλό σας αυτή τη στιγμή. Αυτό το χαρτί που θα κρατήσετε, αυτό που θα δηλώνει το πτυχίο σας, δεν είναι το μόνο που έχετε να επιδείξετε για το χρόνο και το χρήμα που ξοδέψατε. Αυτή η δυναμική εμπειρία που βιώσαμε σε αυτούς τους χώρους μας διαμόρφωσε με τρόπους που δεν έχουμε διαπιστώσει ακόμα και μας έδωσε άλλο ένα ισχυρό εφόδιο για να αντιμετωπίσουμε τον κόσμο εκεί έξω. Ακόμα και στο μέλλον θα αναπολούμε αυτή τη στιγμή της απονομής των πτυχίων. Θα θυμόμαστε ότι νιώθαμε περήφανοι για αυτό το επίτευγμά μας, καθώς επίσης που χαιρόμασταν αυτή τη στιγμή με τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Ακόμα και στο μέλλον θα αναπολούμε αυτή τη στιγμή της απονομής των πτυχίων. Θα θυμόμαστε ότι νιώθαμε περήφανοι για αυτό το επίτευγμα, καθώς επίσης που χαιρόμασταν αυτή τη στιγμή με τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Μαμά, μ' ακούς? Παρ' όλα αυτά, αναπολώντας τις εμπειρίες που αποκομίσαμε από το ΑΕΤ, είναι σημαντικό να θυμόμαστε το βασικό σκοπό του πτυχίου, που ήταν να αποκτήσουμε γνώση σε ένα αντικείμενο της επιλογής μας. Και ξέρω ότι μιλώ εκ μέρους όλων σας για την αναγνώριση του καθοριστικού ρόλου που έπαιξε το εκπαιδευτικό προσωπικό του ΑΕΤ στη διαμόρφωση της αντίληψης και του μέλλοντός μας. Συνεπώς, αγαπητοί απόφοιτοι, αυτό που διακρίνουμε τώρα είναι μια νέα μετάβαση. Είμαι βέβαιη ότι είμαστε έτοιμοι να ενεργήσουμε ως άτομα με πολύ καλή εκπαίδευση και ανοιχτό μυαλό, ανεβάζοντας τον πύχη των επιδιώξεών μας. Γι' αυτό, αναπολύτε την εμπειρία σας στο ΑΕΤ με περηφάνεια και απολαύστε τους επένους που αξίζετε. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Και τώρα πλησιάζουμε στη σημαντική στιγμή. Πέρα από την ουσιαστική επαγγελματική ορίμανση που οι φοιτητές μας έχουν ήδη κατακτήσει με την ολοκλήρωση του προγράμματος, ίσως είναι καιρός να τους δώσουμε και ένα πτυχίο. Έφτασε και τη στιγμή της τυπικής ανταμοιβής τους για τη σκληρή δουλειά και τις θυσίες στις οποίες υποβλήθηκαν τα τελευταία 1 ή 2 χρόνια. Από τη μεριά μας, όλοι εμείς στο AIT είμαστε περήφανοι για τα επιτεύγματά τους στη διάρκεια αυτών των σπουδών. Πιστεύουμε ακράδαντα ότι η γνώση και η εμπειρία που έχουν αποκομίσει από το πρόγραμμα τους έχουν εφοδιάσει με τα προσόντα και δεξιότητες που θα τους επιτρέψουν να διαπρέψουν στη διαχείριση της καινοτομίας και τεχνολογίας στο διεθνή επιχειρηματικό στίβο. Στο σημείο αυτό, θα ήθελα να παρακαλέσω τον πρίτανη καθηγητή κύριο Χαλκιά και τον κύριο Πέτρο Κόκαλη να προσέλθουν στο βήμα για να απονείμουν τα πτυχία. Ευχαριστώ. Κύριε καθηγητά, κοντά στον... And now, I call upon Mr. Jami Ahmed.
Stay. Oh, in the middle there. Jamie, next to the dean, there. I call upon Mr. Amzad Al-Kaizi. Καλώ την Κατερίνα Αποστολάκη. Καλώ τον Παναγιώτη Αποστολόπουλο. Καλώ τον Ρένο Μπασμπαγιάννη. Καλώ τον Γρηγόριο Δημητρόπουλο. I call upon Ms. Rudina Duro. Καλώ τον Κωνσταντίνο Φιάκα. Φιακά. Καλώ τον Σωτήριο Φωτόπουλο. Καλώ τον Απόστολο Κατσιώτη.